Φίλου, αγαπάω τις γυναίκες, αγαπάω τις έξυπνες γυναίκες, τις ωραίες γυναίκες. Και μια και έχεις κάνει ένα πετυχημένο γάμο, έχω κάνει ένα σωστό... δώσ' μας και το μήνυμά σου. Χρειάζεται κατανόηση και από τους δύο. Αυτά συμβαίνουν στο Χρυσό Κουφέτο, όλο εκπλήξεις είμαστε. Κοντά μας όμως και σήμερα ο φίλος μας ο Δημήτρης, ο οποίος έχει έρθει εδώ για να κάνει τη γνωριμία του κι αυτός, για να γνωρίσει μία φίλη μέσα από το Χρυσό Κουφέτο. Άλλωστε αυτό κάνουμε εμείς, κύριε Καλκάνη, εδώ, σωστά, βασικά. Σωστά. Εκτός του να φιλοξενούμε αγαπητούς καλλιτέχνες σαν εσάς, φιλοξενούμε και αγαπητούς τηλεθεατές, οι οποίοι θέλουν να έρθουν εδώ να μιλήσουν με κάποια ή κάποιον φίλο. Αν ο γάμος είναι το όνειρό σας, Χρυσό Κουφέτο. Αν επιθυμείτε να γνωρίσετε το σύντροφο της ζωής σας, Χρυσό Κουφέτο. Και δεν θα είστε πια μόνοι τα Σαββατοκύριακα. Δηλώστε τώρα συμμετοχή στα τηλέφωνα 3826-903 και 3821-134. Το Χρυσό Κουφέτο. Από το Σάββατο 27 Ιανουαρίου στο New Channel.